Πρωτεργάτες του κινήματος χωρίς μεσάζοντες στην Ελλάδα ήταν μια ομάδα κατοίκων από την Κατερίνη. Το κίνημα ξεκίνησε με πατάτες. Γρήγορα όμως εξαπλώθηκε και σε άλλα τρόφιμα και όχι μόνο. Τελευταία μοίρασαν δωρεάν χριστουγεννιάτικα δέντρα με την προϋπόθεση ότι οι ενδιαφερόμενοι θα έδιναν τρόφιμα που τους περίσσευαν στο κοινωνικό παντοπολείο για να διατεθούν σε ανέργους. Εδώ στην πόλη μας την Κατερίνη, πριν από περίπου 5 χρόνια, ξεκίνησαν κάποιοι ρομαντικοί, να το πω έτσι, εθελοντές αυτή την ομάδα. Και ονομάστηκε Εθελοντική Ομάδα Δράσης Νομού Πιερίας. Ξεκίνησε πολύ δύσκολα, με διάφορες δράσεις. Και έφτασε σε σημείο πέρσι με το χωρίς μεσάζοντες να γιγαντωθεί. Γιατί άγγιξε. Και να γίνει γνωστό και στο Πανελλήνιο. Στο Πανελλήνιο και να την αντιγράψουν πολύ. Και αυτό είναι καλό, γιατί αυτό θέλουμε, να μεγαλώσει και να πιάσει, αν είναι δυνατόν, όλη την Ελλάδα. Γιατί πιστεύουμε ότι αυτός ο τρόπος που λειτουργήσε η ομάδα έφερε την επανάσταση και ξεσήκωσε τον κόσμο ώστε να αντιδράσει. Και ξυπνάει πολύ κόσμο και ωφελεί και τους καταναλωτές και τους παραγωγούς και όλο τον κόσμο. Βλέποντας ότι ποιοι δεν πρέπει να υπάρχουν, οι μεσάζοντες πρέπει να φύγουν από τη μέση. Λοιπόν, κάνοντας κάτι τέτοιο, το καταφέρνουμε. Και βοηθιέται ο παραγωγός, ο οποίος δυστυχώς έχει φτάσει σε σημείο να μην μπορεί να επιζήσει. Μπορούμε και εμείς, σαν καταναλωτές, να γλιτώσουμε χρήματα από τα έξοδα που κάνουμε, να μειώσουμε τα έξοδα μας, αφού μειώνεται και ο μισθός. Λοιπόν, και να μπορέσουμε να βοηθήσει ο ένας τον άλλον, ώστε να προχωρήσουμε και να αντέξουμε σε αυτή την κρίση. Η Εθελοντική Ομάδα Δράσης ξεκίνησε πριν από μια πενταετία. Αφορμή ήταν η φωτιά στην Αχαΐα. Τότε μια ομάδα 3 ατόμων συναντήθηκαν και είπαν: ρε παιδιά, αν ο Όλυμπος ή τα Πιέρια πάρουν φωτιά, τι θα γίνει? Φέτος περίπου 450 άτομα, οικογένειες, όχι άτομα, βάρδιες, οι οποίες καθημερινά, πρωί μέχρι μεσημέρι και μεσημέρι μέχρι απόγευμα, πάνε άνθρωποι και φυλάνε ουσιαστικά τα βουνά μας. Αυτή ήταν η πρώτη δράση που δημιούργησε μια πολύ καλή βάση εθελοντών, οι οποίοι ήρθαν και στήριξαν μετά τις υπόλοιπες. Και όχι μόνο αυτό, έγιναν και πιο πολλοί. Αυτή τη στιγμή πόσοι εθελοντές είστε δηλαδή? Εγγεγραμμένοι που ενημερώνονται καθημερινά για το κάθε τι που συμβαίνει είναι περίπου 3.500. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι άνεργοι, υπάρχουν συνταξιούχοι, υπάρχουν ιδιοκτήτες καταστημάτων, υπάρχουν όλων των ειδών οι άνθρωποι. Ένα κοινό σημείο νομίζω ότι έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Το ενδιαφέρον του ενός και του άλλου, την αλληλεγγύη. Η πρώτη δράση μας ήταν με πατάτα, γι' αυτό και ονομάζεται κίνημα της πατάτας, αν και δεν έχει σχέση μόνο με πατάτα, έχει σχέση με την ανάγκη του κόσμου και των παραγωγών. Μας ζήτησαν 23 λεπτά το κιλό, του δώσαμε 25 για να έρθουν οι πατάτες εδώ. Αυτό λοιπόν άρχισε σιγά σιγά να εξαπλώνεται σαν ντόμινο. Από εκεί και μετά ακολούθησαν πάρα πολλά πράγματα. Τελευταία φτάνουμε σε ένα σημείο να κλείνουμε κάποιες συμφωνίες με παραγωγούς, οι οποίοι έρχονται και μας κάνουν προτάσεις πλέον. Και ήταν το επόμενο βήμα που θέλουμε να κάνουμε. Δηλαδή, ήρθε ένας παραγωγός, ντόπιος Κατερινιώτης, και μας είπε: παιδιά, θέλω να βάλω 50 στρέμματα πατάτα. Έχω ελέγξει τα κόστη, έχω ελέγξει το τι θα χρειαστεί για μένα μέχρι την τελική παραγωγή. Θα το ελέγχετε κιόλας, θα ξέρετε τι έχει μέσα, θα κάνουμε και χημικές αναλύσεις, να δείτε ότι δεν θα έχει υπερβολικά φυτοφάρμακα, θα δείτε ότι είναι όλα ελεγχόμενα. Και το κόστος για μένα με 30 λεπτά στον τελικό καταναλωτή είμαι υπερευχαριστημένος. Τι λέτε? Το συζητήσαμε με την ομάδα και έχουμε κλείσει λοιπόν 200 τόνους πατάτα από τον συγκεκριμένο παραγωγό να τις πάρουμε εμείς του χρόνου. Είναι προπολιμένη λοιπόν η παραγωγή του πριν καν τη βάλει. Το ίδιο συνέβη και με ρεβίθια, το ίδιο συμβαίνει και με φασόλια, το ίδιο συμβαίνει και με άλλα προϊόντα. Και όσο πάει ο καιρός, αρχίζουν οι άνθρωποι να έρχονται κοντά μας. Πριν από ένα μήνα περίπου είχαμε το Πανελλήνιο συνέδριο, συμμετείχαν 25 πόλεις με 45 διαφορετικές ομάδες, συνεργαζόμαστε μεταξύ μας
Και νομίζω ότι αυτό όσο πάει και μεγαλώνει. Είναι σαν ένα μικρόβιο. Νομίζω ότι ξεκίνησε αυτό και εξαπλώνεται και δεν έχει σταματημό. Δεν σταματάει πλέον. Κάτι που ωφελεί τόσο πολύ, τόσο εύκολα και τόσο γρήγορα, νομίζω ότι θα προχωρήσει. Κάθε πότε κάνετε διανομή τροφίμων? Γίνεται μία φορά το μήνα και γίνεται κάθε πρώτο Σάββατο του κάθε μήνα. Ήδη έχουμε ξεκινήσει μια καινούργια δράση σαν ομάδα. Την ονομάζουμε ημεροκάματα. Στο site μας, όποιος μπει στο otopos.gr μπορεί να δει τις διάφορες δράσεις μας, θα δει τα μεροκάματα και εκεί έχουμε σε συνεργασία με παραγωγούς που μπορούν να διαθέσουν μεροκάματα στην περιοχή μας σε ακτινίδια, σε ελές και αργότερα ανάλογα την εποχή τους βέβαια σε βερίκοκα. Έτσι, αυτή την περίοδο πάντως ακτινίδια. Πώς λειτουργεί δηλαδή αυτό το πρόγραμμα? Δίνουν μεροκάματα σε ανθρώπους που θέλουν να πάνε να δουλέψουν. Δεν γίνεται κάποια επιλογή αν είναι άσπρος, μαύρος, κίτρινος, μπλε. Όλοι έχουν τη δυνατότητα να πάρουν τηλέφωνο τον παραγωγό που δίνει τα μεροκάματα και από εκεί πέρα αυτός να τους κατευθύνει και να τους δώσει το μεροκάματο όταν και όπου και αν χρειάζεται. Τώρα βρισκόμαστε στο χώρο το κοινωνικό παντοπολείο, το οποίο στηρίζει κάθε μήνα περίπου 60, δίνει τρόφιμα σε 60 περίπου οικογένειες κάθε μήνα. Είναι ένας χώρος ο οποίος συγκεντρώνουμε τα τρόφιμα που μαζεύουμε από φίλους και από διάφορες δράσεις και τα ταξινομούμε και τα ετοιμάζουμε ώστε να ενημερώσουμε τον κόσμο που ενδιαφέρεται, που έχει κάνει βέβαια νωρίτερα αίτηση και ζητάει βοήθεια. Τα βάζουμε σε μια σειρά και τους ειδοποιούμε και από εδώ έρχονται και τα παίρνουν. Όταν κάνουμε παραγγελίες στο χωρίς μεσάζοντες από διάφορες παραγγελίες, από πατάτες, από ρύζι, από λάδι, ζητούμε σε εισαγωγικά από τους παραγωγούς που πουλάνε το εμπόρευμά τους εδώ, ως πληρωμή μας, γιατί δεν παίρνουμε χρήματα εμείς, να μας τροφοδοτήσουν μια ποσότητα στο παντοπολείο, την οποία τη δίνουμε εμείς στις οικογένειες. Και αυτή τη στιγμή έχουμε ρύζι από πέρυσι που κάναμε την παραγγελία, έχουμε λάδι από την περσινή παραγγελία, έχουμε φακές από την φετινή παραγγελία και έχουμε και αλεύρι, όπως είναι αυτό εδώ, το οποίο το βάζουμε σε μια σειρά και από αυτούς γεμίζει το παντοπολείο. Και από εδώ μπορούμε να δώσουμε. Πώς γίνεται η διανομή των τροφίμων? Κοιτάξτε, έχουμε μία λίστα με το τι ανάγκες έχουμε εκτιμήσει ότι χρειάζεται ο κάθε άνθρωπος. Τις ημερίδες που χρειάζεται η οικογένεια του γενικά. Για ένα άτομο, για δύο, για τρία, για μία τετραμελή, πενταμελή, μέχρι και προσδιορίζουμε μέχρι και 9μελή οικογένεια. 9μελή οικογένεια? 9μελή. Και τι ποσότητες δίνετε σε μια 9μελή οικογένεια? Κοίταξτε, σε μια 9μελή παράδειγμα οικογένεια δίνουμε 4 κιλά ζάχαρη, 5 κιλά αλεύρι, 4 κιλά λάδι, 10 κιλά ζυμαρικά, 5 ρύζι, 9 γάλα, 9 όσπρια. Όλα αυτά είναι 46 κιλά. Μάλιστα. Αυτά για να υποστηριχθούν αυτοί οι άνθρωποι για ανάγκες του ενός μήνα. Και αυτά όλα φυσικά δωρεάν, χωρίς να εισπράξετε ούτε ένα ευρώ. Ακριβώς, χωρίς τίποτα. Οι οικογένειες που ζητάνε συνήθως βοήθεια, δυστυχώς όσο πάνε και περισσεύουν. Και δυστυχώς όσο και τρόφιμα να έχουμε γεμάτο το παντοπολείο, δύσκολα θα φτάσουν για τόσες οικογένειες. Γι' αυτό έχουμε αξιολογήσει με βαθμό δυσκολίας κάθε οικογένεια από το 10 μέχρι και το 6 και συνήθως δίνουμε η οικογένεια που έχει πιο πολύ ανάγκη τη βαθμολογούμε με 10 και όσο πάμε κατεβαίνουμε.
Ένα μέλος της ομάδας μας, πριν από λίγο χρόνο, μας έκανε την εξής πρόταση. Έχει ένα αγροτεμάχιο στο οποίο είχε φυτευμένα έλατα. Επειδή αυτά τα έλατα δεν πρόκειται να τα χρησιμοποιήσει και αποφάσισε να αλλάξει την καλλιέργεια, έπρεπε να τα κόψει. Έπρεπε να πάνε δηλαδή για καυσόξυλα, διότι δεν μπορούσε να τα πουλήσει, η χρονιά είναι πολύ δύσκολη φέτος. Τα έκανε λοιπόν δώρο στο Κοινωνικό Παντοπολείο και εμείς σκεφτήκαμε να τα προτείνουμε, να τα προσφέρουμε στον κόσμο δωρεάν, με την προϋπόθεση ότι οι πολίτες θα προσφέρουν και αυτοί μία μικρή ποσότητα τροφίμων στο Κοινωνικό Παντοπολείο. Με το που κάναμε κάλεσμα για δωρεάν έλατα με σκοπό τη συλλογή τροφίμων, ήταν κάτι παραπάνω από εκπληκτικό αυτό που έγινε. Μάλιστα υπάρχει συμπολίτης μας που δώρισε τρόφιμα αξίας 1.000 ευρώ. Τα έχουμε κουβαλήσει με το αυτοκίνητο. Ήρθε σήμερα η δημόσια υπηρεσία, να μην πω πια, και έφερε ένα φορτηγάκι πράγματα, σακούλες από τους υπαλλήλους. Πήραν ένα δέντρο, το έχουν βάλει στην υπηρεσία τους και έχουν φέρει πάνω από 20 σακούλες που ψώνησαν οι υπάλληλοι. Δηλαδή το μήνυμα έχει περάσει. Το περιμένει ο κόσμος και το δίνει απλόχερα. Σήμερα μπορώ να βοηθήσω όσο μπορώ εγώ, αύριο μπορώ να έχω εγώ την ανάγκη του κόσμου. Και δίνουμε το μήνυμα ότι μαζί δίνουμε το χέρι ο ένας τον άλλον και προσπαθούμε μαζί. Έτσι θα βγούμε από την κρίση. Βάζοντας γάντια, δουλεύοντας και βοηθώντας. Και αυτό θα το ξεπεράσουμε. Από την άλλη πλευρά βλέπετε ότι έχουμε εδώ τη σημερινή διανομή τροφίμων, τη σημερινή διανομή απορρυπαντικών. Περίπου 1.000 οικογένειες θα έρθουν να παραλάβουν σήμερα 40 τόνους, 39 τόνους για την ακρίβεια απορρυπαντικά. Και ταυτόχρονα κάνουμε και συλλογή τηγανέλαιο. Δηλαδή οι οικογένειες που έχουν μαζέψει τηγανέλαιο μπορούν να το φέρουν εδώ και να το προωθήσουμε μετά στην ανακύκλωση. Μεγάλο μπράβο, συγχαρητήρια σε όσους το διοργάνωσαν, σε όσους συμμετέχουν και ελπίζω να είναι κίνητρο και για τους υπόλοιπους νομούς της Ελλάδας. Έχω πάνω από 2,5 χρόνια ένεργος. Η επιβίωση δεν μπορώ να επιβιώσω. Το παντοπολείο αυτό μας βοηθάει να επιβιώσω εγώ και η οικογένειά μου και όπως συνάδελφοι και άλλοι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα δεν μπορούμε, ούτε το κράτος μας βοηθάει, δεν έχουμε πόρους και καταλαβαίνετε ότι είναι ένα βοήθημα για τον ελληνικό λαό αυτοί που έχουν ανεργία μεγάλη και δεν μπορούν να φάνε στην οικογένειά τους. Αυτή η κίνηση είναι μια κίνηση επιβίωσης για να μην φτάσουμε στα όρια αυτοκτονίας. Οι μέρες που θα ακολουθήσουν θα είναι δύσκολες. Παρ' όλα αυτά δεν είμαστε πεσημιστές. Δεν νομίζω ότι η κοινωνία μας δεν θα τα καταφέρει. Απλά πρέπει να συσπηρωθούμε. Πρέπει να δώσουμε ο ένας το χέρι στον άλλον και να πορευτούμε μαζί. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε εδώ. Μία από τις δράσεις μας, το κόντρα στο ρεύμα, έχει ως κεντρικό σύνθημα «Κανείς πλέον μόνος του». Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εμείς το καταλάβαμε και προσπαθούμε μέσα από αυτές τις δράσεις της εθελοντικής ομάδος να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας και είμαστε σίγουροι ότι αυτή η βοήθεια θα επιστρέψει και σε εμάς τους ίδιους.
εύχομαι τα παιδιά να είναι καλά, γερά, για αυτούς που βοηθάνε, για μας που είμαστε σε άθλια κατάσταση και πιστεύω να βρεθούν κι άλλοι να κάνουν ένα τέτοιο κίνημα να βοηθάνε τους ανέργους. Γιατί όχι είμαστε στα όρια της φτώχειας, είμαστε στα όρια της ξεφτύλας.